Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα επεισόδιο του Εδώ Μαζί Σου. Σήμερα θα μιλήσουμε για δύο τεράστια κεφάλαια, δέπη και αυτισμός. Είναι όντως περισσότερα τα παιδιά ή απλά πλέον τα αναγνωρίζουμε? Μήπως βαφτίζουμε διαταραχή κάθε διαφορετική συμπεριφορά? Για αυτά και ακόμη περισσότερα είναι εδώ μαζί μου η κυρία Κωστάκη Μαριάνθη, που είναι εργοθεραπεύτρια με πολυετή εμπειρία. Κυρία Κωστάκη, καλώς ήρθατε στο Εδώ Μαζί Σου. Χαίρομαι πολύ που έγινε αποδεκτή η πρόσκλησή μου. Καλώς σας βρήκα. Εγώ χαίρομαι για αυτή την πρόσκληση που δέχτηκα και με χαρά μου μεγάλη ήρθα. Θα ήθελα όμως, αν γίνεται, να σταματήσουμε τον κυρία Κωστάκη και να προσπαθήσουμε να μιλήσουμε στον ενικό. Ναι, πολύ ευχαρίστως. Θα το προσπαθήσω τουλάχιστον, δεν το εγγυώμαι. Σε ευχαριστώ. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο ανθρώπινα την κουβέντα, να μην έχουμε ταμπέλες, να μην βάλουμε διαγνώσεις ακόμη και να μου πείτε πώς αποφασίζει ένας άνθρωπος να αφιερώσει τη ζωή του σε παιδιά που βλέπουν και βιώνουν τον κόσμο λίγο διαφορετικά, με έναν άλλο τρόπο. Ναι. Η απόφαση του να ασχοληθεί κάποιος με παιδιά που έχουν διαφορετικό τρόπο σκέψης και αντίληψης δεν έρχεται ξαφνικά. Συνήθως γεννιέται μέσα από μια βαθιά ανάγκη προσφοράς που έχεις προς τον άνθρωπο και προς το παιδί, και αυτό το βλέπεις καθημερινά. Όταν βλέπεις ένα παιδί να κάνει κάτι που είναι μικρό, αλλά για εκείνο είναι ένας τεράστιος προσωπικός άθλος, τότε καταλαβαίνεις και πόσο σημαντικό είναι αυτό το επάγγελμα που κάνεις. Γιατί δεν δουλεύεις μόνο με τις δυσκολίες του, αλλά δουλεύεις και με τις δυνατότητές του, με την εξέλιξη που θα έχει αυτό το παιδί. Πέρα από αυτό, μήπως υπήρχε και κάποιο περιστατικό το οποίο σας έκανε να πείτε ότι εγώ αυτό θέλω να κάνω? Κάποιο συγκεκριμένο περιστατικό όχι έτσι ώστε να το επιλέξω. Είναι όμως συμβάντα που μπορεί να γίνονται καθημερινά. Από το να είναι η βλεμματική επαφή που μπορεί να έχει ένα παιδί που μέχρι πριν από λίγο καιρό δεν σε κοιτούσε, οπότε θα σε κοιτάξει πρώτη φορά στα μάτια, ή μια λέξη που μπορεί να σου πει, ή ακόμη και ένας γονιός, η ανακούφιση που θα νιώσει αν κάποιος τον καταλάβει. Όλα αυτά μαζί συμβάλλουν ώστε να καταλαβαίνεις ότι έχει κάποιο πραγματικό νόημα όλο αυτό που να κάνεις και θέλεις να το κάνεις πραγματικά. Ναι, έχουμε συζητήσει έτσι και σε προηγούμενα podcast με επαγγελματίες που ασχολούνται με τα παιδιά και κάπως θα λέγαμε ότι επιβαρύνονται ψυχολογικά. Πώς αντέχει ένας εργοθεραπευτής να κουβαλά καθημερινά αυτή την αγωνία τόσων οικογενειών? Αυτό δεν είναι εύκολο, γιατί όπως ακριβώς γνωρίζουμε, ένας δεν δουλεύει μόνο με το παιδί, δουλεύει με όλη την οικογένεια και με το φόβο της οικογένειας, με τις ενοχές που μπορεί να έχει μια οικογένεια, με την καθημερινή της κούραση. Αυτό που πρέπει να έχει υπόψη του και να σκέφτεται είναι ότι δεν προσπαθεί να σώσει κανέναν, αλλά να στηρίξει και να καθοδηγήσει και την οικογένεια, αλλά πρωταρχικά το παιδί. Και πολλές φορές αυτή την δύναμη την αντλεί ο εργοθεραπευτής μέσα από τα παιδιά. Πολύ ωραία. Θέλω όμως να πάμε και σε κάτι το οποίο συζητιέται παντού. Γιατί ξαφνικά όλοι μιλάνε για δέπη και αυτισμό. Δηλαδή, ακόμα και τώρα, να ανοίξει κάποιος το TikTok, και αναφέρομαι σε αυτό γιατί μας έχουν κατακλείσει τα social media, μέσα σε 5 λεπτά θα πιστέψει από αυτά που βλέπει ότι είτε έχει δέπη είτε είναι στο φάσμα. Ναι, σωστά. Τι πραγματικά δηλαδή συμβαίνει? Υπάρχει μεγαλύτερη ενημέρωση και υπάρχει και επιστημονική γνώση πλέον για τη δέπη και για τον αυτισμό. Όπως και μικρότερο είναι και το στίγμα, θέλω να πιστεύω. Παλιότερα δεν μιλούσαμε τόσο εύκολα για όλα αυτά.
Από την άλλη όμως τα social media έχουν δημιουργήσει μια υπεραπλούστευση. Και αυτό γιατί μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα παρουσιάζονται συμπεριφορές που όλοι μπορούμε να έχουμε κάποιες φορές και αυτό είναι σαν απόδειξη μιας διάγνωσης. Όμως και η ΔΕΠΗ και ο αυτισμός είναι νευροαναπτυξιακές διαταραχές που αξιολογούνται στο σύνολό τους και από ειδικούς και όχι μέσα από μεμονωμένα βίντεο που μπορούμε να δούμε στο TikTok, στο διαδίκτυο γενικότερα. Πολλοί νομίζουν, θα σταθούμε τώρα σε αυτό το παιδί, ότι η ΔΕΠΗ είναι απλά ένα παιδί το οποίο δεν κάθεται ήσυχο. Όμως δεν είναι μόνο αυτό. Ένα παιδί με ΔΕΠΗ μπορεί να δυσκολεύεται στην οργάνωση, στη διαχείριση του χρόνου, στη συγκέντρωσή του, ακόμη και στην αυτοεκτίμησή του, στη συναισθηματική του ρύθμιση. Τα παιδιά ακούγανε καθημερινά ότι είναι τεμπέλικα, απρόσεκτα ή ανυπάκουα, αλλά στην πραγματικότητα έπρεπε να καταβάλουν μια τεράστια προσπάθεια για πράγματα που για τους άλλους φαίνονται απλά και εύκολα. Βλέπουμε και γονείς έτσι που λίγο ίσως να έχουν κουραστεί και να λένε στο παιδί συνεχώς πρόσεξε, κάτσε ήρεμα, συγκεντρώσου, το βλέπουμε αυτό, το ακούμε πολύ. Τι συμβαίνει όμως μέσα στο μυαλό αυτού του παιδιού που έχει ΔΕΠΗ όταν γύρω του ακούει αυτές τις κουβέντες? Το παιδί ακούει αυτές τις κουβέντες, όμως δεν τις λαμβάνει σαν απλές οδηγίες. Τις βιώνει διαφορετικά. Η υπενθύμηση ότι κάτι δεν κάνει σωστά, συγκεντρώσου, κάτσε ήρεμα, είναι πράγματα που το ίδιο το παιδί θέλει να κάνει, αλλά δυσκολεύεται νευρολογικά να τα πετύχει. Και όταν αυτό επαναλαμβάνεται επί καθημερινής βάσης, μπορεί να του δημιουργήσει άγχος, απογοήτευση ή ακόμη και το αίσθημα της αποτυχίας. Και είπαμε ότι υπάρχει και πιο πολλή ενημέρωση, αλλά μήπως και τα περιστατικά είναι πιο πολλά αυτά τα χρόνια σε σχέση με παλιότερα? Είναι περισσότερα, γιατί παλιά τα παιδιά χαρακτηριζόταν και δύσκολα ή περίεργα, όμως στην ουσία δεν αξιολογούνταν. Σήμερα υπάρχει η αξιολόγηση ειδική που θα δούνε κάποιο παιδί και θα κρίνουνε. Αυτό όμως πώς συμβαίνει? Συμβαίνει γιατί έχουμε και περισσότερα εργαλεία για να κατανοήσουμε καλύτερα τις συμπεριφορές που κάποτε μπορεί να αγνοούσαμε. Να το πω όμως και λίγο πιο έτσι σκληρά, μήπως γίνονται και υπερδιαγνώσεις? Δηλαδή, μήπως βλέπουμε ένα ζωηρό παιδάκι και το βαφτίζουμε ότι είναι παιδί με ΔΕΠΗ? Συμβαίνει αυτό? Ναι, μπορεί να συμβεί και αυτό, ο κίνδυνος της υπερδιάγνωσης, όταν δεν γίνει μια σωστή αξιολόγηση. Γιατί δεν είναι απαραίτητο ένα ζωηρό παιδί που έχει έντονη συμπεριφορά ή ακόμη ότι είναι συναισθηματικό έχει απαραίτητα ΔΕΠΗ. Γι' αυτό χρειάζεται μια επιστημονική αξιολόγηση και μια συνολική εξέταση του παιδιού σε διαφορετικά περιβάλλοντα και όχι να δίνουμε βιαστικά συμπεράσματα. Ο στόχος μας δεν πρέπει να είναι να βαφτίζουμε το παιδί όπως είπες, αλλά να το κατανοήσουμε. Γιατί υπάρχουν γονείς είτε της δικής μου γενιάς ή ακόμη και πιο πίσω που λέει και εμείς έτσι ήμασταν μικροί, αλλά δεν είχαμε τίποτα. Εσείς τι θα τους απαντούσατε σε αυτό? Πιθανότατα, σίγουρα μάλλον υπήρχαν και παλιότερα άνθρωποι που είχαν ΔΕΠΗ ή άλλες νευροαναπτυξιακές δυσκολίες. Όμως δεν υπήρχε η γνώση που υπάρχει σήμερα. Πολλοί είτε από τους γονείς μας ή και δικοί μου συνομιλικοί μεγάλωσαν ακούγοντας ότι είσαι ακατάστατος, είσαι ξεχασιάρης, δεν προσπαθείς αρκετά. Το ότι κάποιος όμως τα κατάφερε χωρίς να έχει μία διάγνωση εκείνη την εποχή δεν σημαίνει ότι δεν δυσκολεύτηκε. Σήμερα δεν ψάχνουμε πλέον για δικαιολογίες, αλλά θέλουμε να βοηθήσουμε το παιδί να ζήσει με λιγότερη πίεση και περισσότερη κατανόηση. Τώρα αυτά τα χρόνια ακούμε επίσης και τη λέξη αυτισμό και υπάρχουν ακόμη κάποιοι που όταν την ακούνε τρομάζουν. Θέλω να το κάνουμε λίγο χωρίς φόβο, χωρίς στερεότυπα και να μας πείτε τι πραγματικά σημαίνει
όταν λέμε ότι το παιδί βρίσκεται στο φάσμα. Γιατί το ακούμε πολύ συχνά. Ναι, σωστά. Ο αυτισμός εξακολουθεί να φοβίζει ακόμη και στις μέρες μας και να υπάρχουν πολλοί μύθοι και στερεότυπα. Όμως δεν πρέπει να είναι κάτι που είτε μας τρομάζει είτε μας δημιουργεί λύπηση. Είναι ένας διαφορετικός τρόπος αντίληψης, επικοινωνίας και επεξεργασίας του κόσμου. Κάθε άνθρωπος που είναι στο φάσμα είναι μοναδικός. Υπάρχουν παιδιά που δυσκολεύονται αλλά λειτουργούν καλύτερα σε κάποιους άλλους τομείς. Χρειάζεται να μην έχουμε φόβο, να αποδεχτούμε και να τα στηρίξουμε έτσι ώστε να είναι ο εαυτός τους. Όταν λέμε ότι το παιδί εννοούμε ότι είναι στο φάσμα του αυτισμού, είναι ακριβώς ότι όλα τα παιδιά δεν είναι ίδια. Τα παιδιά με αυτισμό είναι τόσα όσα είναι και τα είδη του αυτισμού. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη ποικιλία στον τρόπο που κάθε παιδί επικοινωνεί και αλληλεπιδρά. Και αυτό που είπα, ότι μπορεί να έχουν δυσκολίες στην κοινωνική τους επαφή, στην ομιλία τους, αλλά έχουν υψηλές δεξιότητες και άλλα δυσκολεύονται να κατανοήσουν απλές καθημερινές καταστάσεις ή να διαχειριστούν τα συναισθήματά τους. Έχουν διαφορετικές ανάγκες και διαφορετικές δυνατότητες. Δεν υπάρχει ένας αυτισμός όμοιος με κάποιον άλλο. Άρα κάθε παιδί είναι διαφορετικό, κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Κάθε περίπτωση. Και έχουν ένα δικό τους μοναδικό τρόπο να βλέπουν τα πράγματα. Ακριβώς. Ποιο είναι το μεγαλύτερο ψέμα γύρω από τον αυτισμό? Θα έλεγα ότι υπάρχει έλλειψη συναισθημάτων σε αυτά τα παιδιά, γιατί δεν εκδηλώνονται τόσο εύκολα. Όμως αυτό είναι άδικο να το πούμε, γιατί αυτά τα παιδιά πληγώνονται, δένονται πολύ εύκολα με ορισμένα άτομα, εκφράζουν τα συναισθήματά τους με διαφορετικό τρόπο και όχι με τον τρόπο που γνωρίζουμε ή περιμένουμε από αυτά. Ένα παιδί μπορεί με ένα κοίταγμα στα μάτια να σου δείξει την εμπιστοσύνη του. Αυτό. Το σημαντικότερο κεφάλαιο όμως στα παιδιά αυτά και γενικότερα στα παιδιά είναι οι γονείς. Πολλές φορές νομίζω ότι το πρώτο σοκ της διάγνωσης δεν είναι για το παιδί αλλά είναι για το γονιό. Το έχουμε συζητήσει και παλιότερα. Πόσο συχνά βλέπετε γονείς να αρνούνται ότι υπάρχει αυτή η δυσκολία στο δικό τους το παιδί? Αυτό είναι κάτι ανθρώπινο, γιατί ο γονιός βιώνει ένα σοκ όταν μάθει ότι έχει γίνει διάγνωση του αυτισμού στο παιδί του. Δεν ξέρει πώς να το αντιμετωπίσει, δεν ακούει μόνο την πληροφορία, αλλά νιώθει και το φόβο, νιώθει και την αγωνία, σκέφτεται ήδη το μέλλον του παιδιού του, όλα αυτά μαζί. Και η άρνησή του μπορεί να είναι και ένας μηχανισμός άμυνας, θα έλεγα εγώ. Δεν σημαίνει ότι ο γονιός δεν αγαπάει το παιδί του, αλλά ότι χρειάζεται χρόνο για να επεξεργαστεί αυτό που τον φοβίζει. Τώρα υπάρχουν όμως γονείς που μπορεί να έχουν εξοργιστεί. Έχει τύχει κάποιος να θυμώσει μαζί σας όταν του έχετε πει ότι το παιδί του πρέπει να αξιολογηθεί? Όχι, προσωπικά με μένα δεν έχει θυμώσει. Μπορεί να έχει ενοχληθεί, αν και γνωρίζει ότι από τη στιγμή που έχει φέρει το παιδί του για αξιολόγηση κάτι έχει δει. Από εκεί και πέρα ένας εργοθεραπευτής δεν θα κάνει τη διάγνωση, θα κατευθύνει τον γονιό σε έναν παιδοψυχίατρο. Οπότε ίσως αυτό να μην αρέσει στο γονιό, ότι κάτι... Θα τον παραπέμψετε κάπου αλλού. Ναι, ακριβώς. Μπορεί εγώ να δω, να καταλάβω και σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση να πω ότι πριν αρχίσουμε τις θεραπείες καλό θα ήταν να δει και το παιδί κάποιος παιδοψυχολόγος για να μας κάνει την διάγνωση. Εκεί είναι που λίγο ο γονιός ίσως ενοχληθεί, ίσως θελήσει μια δεύτερη και τρίτη γνώμη, κάτι τελείως κατανοητό από μέρους μου. Απλά η προσέγγιση μαζί τους γίνεται πάντα με σεβασμό, χωρίς να τον πιέζουμε και χωρίς να δημιουργούμε κανένα πανικό. Μόνο που ακούνε νομίζω τη λέξη παιδοψυχολόγος. Ναι.
είναι λίγο δύσκολο να το αποδεχτείς. Παιδοψυχίατρος για την ακρίβεια. Παιδοψυχίατρος. Ναι, παιδοψυχίατρος. Ακόμα πιο δύσκολο. Ο παιδοψυχολόγος είναι θεραπευτής και αυτό είναι ο παιδοψυχίατρος και μόνο αυτός που μπορεί να κάνει τη διάγνωση και να πει στο γονιό τι ακριβώς έχει το παιδί. Πείτε μου με ειλικρίνεια, ποιο είναι το πιο μεγάλο λάθος που κάνουν οι γονείς που έχουν παιδί με ΔΕΠΗ? Ότι το παιδί μου δεν προσπαθεί καθόλου. Ενώ τα παιδιά μπορεί και να προσπαθούν περισσότερο από ό,τι φαίνεται. Όμως ακούνε συνέχεια παρατηρήσεις, μπορεί να τιμωρηθούν ή να έχουν συγκρίσεις με άλλα παιδιά που είτε είναι τα αδέρφια τους είτε είναι οι φίλοι τους και να πιστέψουν ότι δεν είμαι αρκετός σε αυτό αρκετά καλός. Ακριβώς, αρκετά καλός σε αυτό που κάνω. Πρέπει να υπάρχει κατανόηση και από εκεί και πέρα καθοδήγηση, ενίσχυση της αυτοεκτίμησης του παιδιού. Άρα αυτά τα παιδιά έχουν το δικό τους χρόνο. Δεν μπορούμε να βάλουμε έναν πύχη και να πούμε ότι μέχρι εδώ είσαι ο καλός, αλλά αν είσαι κάτω από αυτό, με το όριο, ας πούμε, το απέναντι παιδάκι, το γείτονα, το φίλο σου, τον ξαδερφό σου, ότι είσαι χειρότερος. Όχι, αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε. Πρέπει να κατανοήσουμε το παιδί μας και να καταλάβουμε τις δυνατότητές μας. Ναι. Πριν είπαμε ότι πολλά παιδιά χαρακτηρίζονται τεμπέλικα, δύσκολα, κακομαθημένα και πολλές φορές αυτό τα παιδιά σίγουρα το αντιλαμβάνονται. Το ακούνε πολλές φορές όταν ο ένας γονιός το συζητάει. Πιστεύετε ότι αυτό θα τους αφήσει κάποιο τραύμα? Γιατί είναι αυτό που λέμε, ότι θα αισθάνεται ότι δεν είναι αρκετό. Θα το κουβαλά αυτό μετά στην ενήλικη ζωή του? Ναι, δυστυχώς είναι πολλά τα παιδιά στα οποία συμβαίνει αυτό. Μεγαλώνουν πιστεύοντας ότι κάτι πάει λάθος με τα ίδια, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι ούτε τεμπέλικα ούτε κακομαθημένα. Απλά δυσκολεύονται σε μερικούς τομείς της ζωής τους και αν δεν υπάρχει υποστήριξη είναι δύσκολο να εξελιχθούν. Τώρα αν θα το κουβαλά στην ενήλικη ζωή του, ναι, συμβαίνει και αυτό, γιατί μπορεί να επηρεαστεί πάρα πολύ στην αυτοεκτίμησή του, να απογοητευτεί αν δει ότι δεν πετυχαίνει κάποιους στόχους που ίσως οι άλλοι έχουν θέσει για το ίδιο. Και αυτό μπορούμε να το αντιληφθούμε και μέσα από κάποιους ενήλικες που περιγράφουν ότι πληγώθηκαν και ότι πέρασαν δύσκολα χρόνια ακούγοντας πως είναι απρόσεκτοι, είναι λίγοι και όλα αυτά. Γι' αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία ο τρόπος που θα απευθυνθούμε στα παιδιά. Γι' αυτό φαντάζομαι και οι ψυχοθεραπευτές των ενηλίκων αναμοχλεύουν έτσι λίγο τα παιδικά χρόνια. Ακριβώς. Να ανακαλύψουν τι βρίσκεται πίσω. Είπαμε επίσης ότι οι γονείς παθαίνουν ένα σοκ, ειδικά όταν τους κατευθύνετε εσείς να πάνε σε έναν παιδοψυχίατρο. Τι είναι αυτό που βλέπετε στα μάτια τους εκείνη τη στιγμή? Η ατμόσφαιρα είναι πολύ φορτισμένη, είτε αν θα αντιληφθούν κάτι, είτε αν θα έρθουν ήδη με τη διάγνωση. Υπάρχει μια αγωνία, μια βεβαιότητα, ο φόβος, γιατί ήδη νιώθουν ότι κάτι δυσκολεύει το παιδί από τη στιγμή που πήρανε την απόφαση. Αλλά έχουν και πάρα πολλά ερωτήματα. Τι θα γίνει από εδώ και πέρα, αν το παιδί μου θα τα καταφέρει, αν θα έχει φίλους. Σιγά σιγά όμως αυτό πρέπει να το αποδεχθούν. Να έχουν μια νέα σχέση με το παιδί, με στόχο πώς θα μπορέσουν να το βοηθήσουν στην από εδώ και πέρα εξέλιξή του και ζωή του. Άρα θα λέγατε ότι μοιάζει λίγο, ίσως να ακούγεται υπερβολικό αυτό που θα πω, αλλά μοιάζει λίγο με τα στάδια του πένθους, ότι στην αρχή αρνούμε να το αποδεχτώ, έχω άρνηση δηλαδή, και μετά σιγά σιγά το αποδέχομαι και προσπαθώ να αποκαταστήσω ό,τι μπορώ με ό,τι δυνάμεις έχω. Ναι. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες, γιατί οι γονείς νομίζουν ότι χάνουν σε εισαγωγικά το παιδί τους, όμως τι χάνουνε? Χάνουνε την εικόνα που είχαν φανταστεί για τη ζωή τους, γιατί το παιδί... Είχαν φανταστεί το μέλλον του παιδιού δηλαδή. Ακριβώς, το μέλλον του παιδιού, οπότε αυτό βλέπουν ότι πλέον είναι λίγο δύσκολο να το επιτύχουν ή τουλάχιστον να το επιτύχουν όπως οι ίδιοι θα θέλανε. Χρειάζεται ένας χρόνος έτσι ώστε αυτό το πένθος να γίνει μια αποδοχή.
Εσείς πώς τους βοηθάτε να καταλάβουν ότι αυτό δεν σημαίνει ότι το παιδί σου έχει τελειώσει, σημαίνει ότι απλά έχει ένα δικό του τρόπο να βλέπει τα πράγματα, αλλά έχει μέλλον κανονικά. Ναι, φροντίζω να τους ενημερώσω και να τους δείξω ότι η διάγνωση δεν αλλάζει το παιδί. Το παιδί παραμένει ακριβώς το ίδιο με αυτό που ήταν πριν. Έχει τα ίδια χαρακτηριστικά, έχει την προσωπικότητά του, έχει τις ίδιες αξίες. Έχει όμως, και εμείς θα προσπαθήσουμε να του δώσουμε και τις δυνατότητες, έτσι ώστε να έχει μια ζωή γεμάτη, να μπορέσει να εξελιχθεί και να είναι πιο λειτουργικό. Πρέπει να κατανοήσουμε τις ανάγκες του και να μπορέσουμε να το στηρίξουμε σωστά. Εδώ τώρα, επειδή είμαστε και μια κλειστή κοινωνία, υπάρχει και το τι θα πει ο κόσμος. Υπάρχει και το ότι ανοίγουμε το ίντερνετ και το έχουμε σύμβουλό μας και δεξί μας χέρι, να δούμε τα σημάδια, να ενημερωθούμε όταν έχουμε ένα πρόβλημα για το οτιδήποτε. Ή ακόμη και γονείς που καθυστερούν να ζητήσουν βοήθεια και επειδή τους είπαν «Μωρέ, θα μεγαλώσει και θα στρώσει το παιδί σου, δεν είναι κάτι». Τους έχετε δει έτσι πανικοβλημένους, να μην ξέρουν προς τα πού να κατευθυνθούν, από πού να πιαστούν? Συμβαίνουν και τα δύο που έχεις πει και οι δύο πλευρές που έχεις περιγράψει, γιατί υπάρχουν γονείς που έρχονται προβληματισμένοι γιατί ακριβώς είδαν ένα βιντεάκι και μέσα σε λίγα λεπτά έχουν αποφασίσει ότι κάτι σοβαρό συμβαίνει. Από την άλλη όμως μπορεί και να το καθυστερήσουν, γιατί υπάρχει ο περίγυρός τους που τους λέει έτσι ήσουν και εσύ, θα μεγαλώσει, θα στρώσει, θα αλλάξει. Όμως ούτε το ένα, ούτε ο πανικός, ούτε η άρνηση μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό. Χρειάζεται μια σωστή ψύχρεμη αξιολόγηση και μια σωστή ενημέρωση. Και όσο για το άλλο το κομμάτι, για το κοινωνικό στίγμα, είναι αυτό που οι γονείς φοβούνται ακόμη και σήμερα. Το τι θα πει ο κόσμος τους επηρεάζει πάρα πολύ. Τελικά όμως, όταν καθυστερούμε για αυτούς τους λόγους να δούμε τι πραγματικά έχει ένα παιδί και πώς θα βοηθηθεί, αυτό που κουβαλά το μεγαλύτερο βάρος είναι το παιδί. Έχετε ακούσει και σίγουρα μαμάδες που έχουν αυτή την απορία, μήπως φταίω εγώ? Το βλέπετε αυτό εσείς? Ναι, έχει συμβεί και αυτό, και οι ενοχές που κουβαλούν οι γονείς και ειδικά οι μητέρες, ίσως γιατί αυτές το εκμυστηρεύονται πιο εύκολα σε μένα. Μπορεί να ρωτήσουν, έκανα κάτι λάθος εγώ, έφτεξα εγώ, ότι δεν πήγε σωστά, αργήσαμε να το ψάξουμε, όλα αυτά. Από τη μία είναι ανθρώπινο να ψάχνει κάποιος για εξηγήσεις, όμως ούτε ο αυτισμός ούτε η δέπη είναι κάτι που προκαλείται επειδή ο γονιός δεν ήταν αρκετός. Εσείς τι θα λέγατε τώρα σε μία μητέρα που νιώθει ενοχές, που μας ακούει? Ότι δεν απέτυχε ως μητέρα και ότι ψάχνει να βρει κάτι, αυτό που την ανησυχεί, ότι φοβάται, δεν είναι ότι δεν αγαπάει το παιδί της, ήδη κάτι κάνει. Χρειάζεται απλά να το αποδεχθεί και να έχει μία ενημέρωση. Τα παιδιά πρέπει να βλέπουν τους γονείς τους να είναι συνέχεια δίπλα τους και να τους στηρίζουν, και όχι οι γονείς που... Να τους κατακρίνουν. Ακριβώς, ναι, αυτό, και όχι να τους κατακρίνουν. Ναι. Τώρα θα πάμε σε ένα άλλο. Επίσης πολύ μεγάλο κεφάλαιο των παιδιών, ίσως το δεύτερο και πιο σημαντικό στη ζωή τους, γιατί μετά την οικογένεια έρχεται το κομμάτι του σχολείου. Και πολλές φορές εκεί ξεκινάει και το μεγαλύτερο πρόβλημα, και θέλω να σας κάνω μια ερώτηση που έχω ξανακάνει, αλλά θα επιμείνω, γιατί ελπίζω σε μια διαφορετική απάντηση. Είναι έτοιμα τα σχολεία στην Ελλάδα να υποστηρίξουν πραγματικά παιδιά με δέπη ή αυτισμό? Πράγματι το σχολείο είναι ένα από τα πιο κρίσιμα περιβάλλοντα στη ζωή ενός παιδιού, γιατί εκεί το παιδί δεν αξιολογείται μόνο μαθησιακά, αλλά αξιολογείται και κοινωνικά.
Και πολλές φορές εκεί θα ξεκινήσουν και οι πρώτες μεγάλες πληγές στην αυτοεκτίμησή του. Στην Ελλάδα θα έλεγα ότι κάνουν καλή δουλειά, υπάρχουν σχολεία που κάνουν πολύ καλή δουλειά, καθώς και εκπαιδευτικοί που έχουν μεγάλη ευαισθησία, γνώσεις και μπορούν να βοηθήσουν πραγματικά τα παιδιά. Όμως συνολικά δεν είναι ακόμη έτοιμο το σύστημα εδώ στην Ελλάδα για να βοηθήσει τα παιδιά όσο θα έπρεπε. Υπάρχουν ελλείψεις σε υποστήριξη, στην επιμόρφωση των παιδιών, στο ίδιο το προσωπικό και στο πώς να τα προσεγγίσουν. Πολλές φορές ακόμη και σε ένα σχολείο αντιμετωπίζει ένα παιδί με δέπη σαν απίθαρχο ή ένα παιδί που έχει αυτισμό ως περίεργο ιδιαίτερο. Και η συμπερίληψη πρέπει να καταλάβουμε πως δεν είναι απλά και μόνο να βρίσκεται το παιδί μέσα σε μια τάξη. Είναι να νιώθει και ότι ανήκει σε αυτή την τάξη. Πρέπει να σέβονται, να του δίνουν χώρο, να το αφήνουν να δημιουργεί με το δικό του τρόπο και να μαθαίνει με το δικό του τρόπο. Άρα λέτε ότι εν μέρει έχουμε ένα καταρτισμένο προσωπικό, αλλά σίγουρα έχουμε έλλειψη στις υποδομές. Ναι, ακριβώς. Και εμείς όμως επιμένουμε να προσπαθήσουμε να τα χωρέσουμε αυτά τα παιδιά σε αυτό το σύστημα, το οποίο δεν είναι φτιαγμένο για αυτά. Πολλές φορές ναι, γιατί τα παιδιά προσπαθούν καθημερινά να προσαρμοστούν σε ένα σύστημα που έχει όμως δημιουργηθεί για ένα συγκεκριμένο τρόπο μάθησης και συμπεριφοράς. Όταν ένα παιδί σκέφτεται ή αισθάνεται διαφορετικά τον κόσμο, συχνά καλείται να χωρέσει αντί να γίνει χώρος για το ίδιο το παιδί. Και αυτό είναι εξαντλητικό, δεν μπορεί να τα καταφέρει έτσι. Χρειάζεται κάποια διαφορετική προσέγγιση για να μπορέσει αυτό το παιδάκι να ανθίσει μέσα στο σχολικό περιβάλλον. Έχετε ακούσει παιδιά τα οποία τα παρακολουθείτε να έχουν δεχτεί bullying στο σχολείο και ίσως και να το έχουν εκμυστηρευτεί σε εσάς και όχι στη μητέρα? Η αλήθεια είναι πως δεν έχω ακούσει από κάποιο παιδάκι, όμως ξέρω ότι μπορεί να συμβεί, γιατί ακριβώς αυτά τα παιδάκια ξεχωρίζουν και όταν ένα παιδάκι ξεχωρίζει γίνεται και εύκολα στόχος. Όταν δεν ακολουθεί τους άγραφους νόμους μιας ομάδας, μπορεί να απορριφθεί ή να αποκλειστεί από μια παρεούλα. Και είναι πολύ δύσκολο αυτό το συναίσθημα του δεν ανήκω πουθενά. Άρα απομονώνονται αυτά τα παιδιά λίγο και από μόνα τους για να αποφύγουν τέτοιες καταστάσεις. Ναι, γιατί θεωρούνται διαφορετικά. Πιστεύουν ότι πρέπει να κρύβουν κατά κάποιο τρόπο τον εαυτό τους για να γίνουν αποδεκτά από τους άλλους. Πιέζονται, είτε προσπαθούν να μιμηθούν συμπεριφορές που δεν ανήκουν στα ίδια ή να φορέσουν μάσκες για να μην απορριφθούν. Και όλο αυτό έχει ένα τεράστιο ψυχικό κόστος για ένα παιδί. Υπάρχουν και ενήλικες, πιστεύετε εσείς, ότι που έχουν δέπη ή βρίσκονται στο φάσμα αλλά δεν το μάθανε ποτέ στη ζωή τους? Ναι, δεν το μάθανε γιατί δεν είχαν την απαραίτητη ενημέρωση. Γιατί παλιότερα, όπως ήδη αναφέραμε, οι άνθρωποι χαρακτηριζόταν με διάφορα επίθετα, μπορεί να είναι αφηρημένος, να είναι δύσκολος. Και σήμερα οι ενήλικες μπορεί να αναγνωρίσουν τον εαυτό τους σε αυτό, είτε μέσα από μία αξιολόγηση, είτε ακόμη και μέσα από την ίδια τη διάγνωση του παιδιού τους. Εσείς θα λέγατε ότι για κάποιον ενήλικα υπάρχουν κάποια σημάδια που μπορεί να δει κάποιος και να πει ότι έχω δέπη ή είμαι στο φάσμα, μήπως έχω κάτι τέτοιο? Κάποιος ενήλικας μπορεί να σκεφτεί και κυρίως επειδή θα έχει επηρεαστεί και από το διαδίκτυο και να παρατηρήσει πράγματα πάνω στον ίδιο του τον εαυτό. Μπορεί να είναι κάποιες επαναλαμβανόμενες κινήσεις, μπορεί να είναι ότι δεν μπορεί να συγκεντρωθεί, ότι χρειάζεται να κάνει κατά εξακολούθηση τα ίδια πράγματα. Δύσκολο όμως κάποιος ενήλικας θα πάει για αξιολόγηση. Απλά μπορεί να σκεφτεί ότι όταν ήμουν παιδί μου συνέβαινε αυτό.
κάποια χαρακτηριστικά που διαβάζει και γνωρίζει πλέον ότι έχουν να κάνουν με δέπη ή με αυτισμό, οπότε μήπως από παιδάκι. Και να πούν ότι γι' αυτό ήμουν λίγο πιο διαφορετικός, Ναι, γι' αυτό εγώ δυσκολευόμουν λίγο περισσότερο. Ναι, να δικαιολογηθεί από μόνος του, που δεν είναι μια δικαιολογία, μπορεί όντως να είχε όλα αυτά τα προβλήματα, συμπτώματα μέσα σε εισαγωγικά και να του είναι ξεκάθαρα τώρα στην ενήλικη ζωή του. Αν μας ακούει ένας γονιός, ο οποίος τώρα είναι προβληματισμένος με το παιδί του, έχει δει 2-3 σημάδια που προμηνύουν ότι το παιδί του είναι στο φάσμα και φοβάται τη διάγνωση, τι θα λέγατε σε αυτόν τον γονιό αν μας ακούει τώρα? Θα ήθελα να του πω να μην φοβάται τη διάγνωση, περισσότερο από την δυσκολία που βιώνει το παιδί του, γιατί η διάγνωση δεν είναι ότι βάζει όρια στο παιδί. Αντίθετα, μπορεί να ανοίξει δρόμους για να κατανοήσουμε, να το υποστηρίξουμε για μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Το παιδί δεν χρειάζεται να γίνει κάποιο άλλο από τη στιγμή που έχει τη διάγνωση. Πρέπει απλά να το αποδεχτούμε και να του δώσουμε νέες ευκαιρίες. Και χρειάζεται κυρίως ανθρώπους που στέκονται πάντα δίπλα του χωρίς να έχουν καμία ντροπή για αυτό που συμβαίνει στο παιδί τους. Και ένα πράγμα να μας πείτε πριν κλείσουμε, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Τι θα θέλατε εσείς να σταματήσει άμεσα στην κοινωνία αυτή για όλα αυτά τα παιδιά που αντιμετωπίζουν αυτά τα προβλήματα? Τι θα ήθελα? Θα ήθελα η κοινωνία να σταματήσει να προσπαθεί να χωρέσει όλα τα παιδιά μέσα στο ίδιο καλούπι. Να σταματήσουμε να θεωρούμε ότι όποιο παιδί είναι διαφορετικό, είτε κινείται διαφορετικά, είτε μαθαίνει κάτι με διαφορετικό τρόπο, είναι ένα παιδί προβληματικό. Γιατί πολλά είναι τα παιδιά που δυσκολεύονται να προσαρμοστούν στον κόσμο, αλλά είναι και ο ίδιος ο κόσμος που δυσκολεύεται να αποδεχτεί αυτή τους τη διαφορετικότητα. Και θα ήθελα επίσης να σταματήσουμε να κρίνουμε τόσο εύκολα και να αρχίσουμε να ακούμε περισσότερο, γιατί πολλά παιδιά θα μεγάλωναν χωρίς να νιώθουν ότι πρέπει να απολογούνται συνέχεια για αυτό που είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ, Έλενα. Ευχαριστώ που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μου. Ευχαριστώ που ήσασταν εδώ μαζί μας και μας μάθατε όλα αυτά. Εγώ ευχαριστώ που μου έδωσες χώρο για να μιλήσω για όλες αυτές τις νευροαναπτυξιακές διαταραχές που δυστυχώς υπάρχουν στις μέρες μας. Απλά έχουμε μάθει να τις αναγνωρίζουμε, να τους δίνουμε ένα όνομα και να μπορούμε να βοηθάμε τα παιδιά. Να είστε καλά, καλή συνέχεια στο έργο σας, καλή δύναμη θα πω, γιατί δεν είναι καθόλου εύκολο αυτό που κάνετε. Ευχαριστώ πολύ, σίγουρα μας χρειάζεται η δύναμη. Ευχαριστώ πολύ και όλους εσάς που φτάσατε στο τέλος αυτού του podcast. Αν σας άγγιξε αυτό το επεισόδιο, στείλτε το σε ένα γονιό, σε έναν εκπαιδευτικό ή και σε κάποιον που ίσως χρειάζεται να το ακούσει. Κάντε follow στο podcast για να μην χάνετε τα επόμενα επεισόδια και φυσικά μπορείτε να μας βρείτε και στο YouTube αλλά και στο Instagram. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να μην ξεχνάς, να ρωτάς, να ακούς, να αγαπάς αυτό που ζεις και πάντα να είσαι εδώ, μαζί μου.